Παραθαλάσσια και παραμυθένια, η Κάριστος πρικισμένη τόσο από την ιστορία με θαυμαστά αξιοθέατα όπως το φρούριο κοντά στο λιμάνι γνωστό ως Μπούρτζι, τόσο και από τη φύση με τις πηγές και τα ριάκια της, το λιμάνι με τα γραφικά καϊκάκια, το μυθικό κάστρο της Καστέλο Ρώσο, τα πλατάνια της και ο φυσικός της πλούτος την κάνουν ιδανικό προορισμό. Λίγη ώρα από τη Χαλκίδα ή με πλοίο από τη Ραφίνα μπορεί κανείς να βρεθεί στην όμορφη Κάριστο και σε αυτό το βίντεο θα σας την παρουσιάσουμε με τη δική μας ματιά. Η Κάριστος αποτελεί το νοτιότερο αστικό προπύργιο της Εύβοιας. Σύμφωνα με την παράδοση πήρε το όνομά της από τον ομώνυμο γιο του Θεσσαλού Κεντάβρου Χείρονα, ή ακόμα γίνονται αναφορές ότι πήρε το όνομά της από τα ιερά δέντρα του Δία, δηλαδή τις καστανιές και τις καρυδιές που βρίσκονται σε αυθονία στην Καριστινή γη. Στο κέντρο της Καρίστου βρίσκεται το Γιοκάλιο Πνευματικό Ίδρυμα, όπου εκτός από το αρχαιολογικό μουσείο της περιοχής διαθέτει μια σπουδαία βιβλιοθήκη 11.000 τόμων. Είναι μια κομμόπολη που συνδυάζει βουνό και θάλασσα. Απ' τη μία με το όρος όχι και το ορειβατικό καταφύγιο, και απ' την άλλη με τις πολλές παραλίες που διαθέτει. Και αυτά είναι λίγα μόνο από τα χαρακτηριστικά της. Απέναντι από το Γιοκάλιο Πνευματικό Ίδρυμα βρίσκεται το Μπούρτζι της Καρίστου. Κατασκευάστηκε κατά το 13ο αιώνα από τους Ενετούς και τους Φράγκους. Πρόκειται για ένα διόροφο κτίσμα εξαγωνικού σχήματος. Είναι χτισμένο από πορόλιθους και μάρμαρα από το Ρωμαϊκό Μαυσολείο. Στη νότια και ανατολική πλευρά υπάρχουν τρύπες για τα πυροβόλα όπλα. Το μεγαλύτερο τμήμα των τοιχών του είναι επιχρησμένο με κονίαμα για να προστατεύεται από την αλμύρα της θάλασσας. Ψηλά υπάρχουν καταχύτρες από όπου οι αμυνόμενοι έριχναν ζεματιστό λάδι ή πίσα στους εχθρούς που ήθελαν να εισβάλλουν. Το φρούριο είναι συνδεμένο με μια αιματηρή σελίδα της ιστορίας του Βενετοτουρκικού πολέμου το 17ο αιώνα. Οι Έλληνες σύμμαχοι των Βενετών απειλήθηκαν από τους Τούρκους και με την αποχώρηση των Βενετών αναγκάστηκαν να παραδοθούν και πολλοί από εκείνους αποκεφαλίστηκαν επί τόπου. Σύμφωνα με τις ιστορίες των ντόπιων, υπήρχε κάποτε μία σύραγγα κάτω από το κάστρο που κατέληγε στις βρύσες και χρησιμεύε ως τρόπος διαφυγής για επικοινωνία αλλά και για ίδρυυση του κάστρου όταν αυτό βρισκόταν σε κατάσταση πολιορκίας. Στις μέρες μας χρησιμοποιείται ως θερινός χώρος εκθέσεων και εκδηλώσεων προάγοντας τις τέχνες και τον πολιτισμό. Προσπαθούμε να ανέβουμε το κάστρο της Καρίστου, αυτό εκεί πίσω μου που βλέπετε, θα προσπαθήσουμε να ανέβουμε με τα πόδια μέχρι εκεί πάνω. Το θρυλικό Καστέλο Ρώσο ή κοκκινόκαστρο στέκει επιβλητικά στους πρόποδες της Όχης εδώ και πάνω από 800 χρόνια. Βρίσκεται λίγα λεπτά από το κέντρο της Καρίστου μεταξύ των χωριών Γραμπιά και Μήλι. Κοντά στην Κυρία Πύλη υπήρχε κάποτε μία μεγάλη υπαίθρια αυλή. Εδώ κατοικούσαν οι άντρες της φρουράς με τις οικογένειές τους κατά την περίοδο της τουρκοκρατίας. Τα ανεβήκαμε όλο αυτό εδώ πίσω που βλέπετε. Λίγη διαδρομή με το αυτοκίνητο και το υπόλοιπο με τα πόδια. Εντάξει, δεν έμεινε πολύ, σχεδόν φτάσαμε στο κάστρο εδώ πίσω. Τα ψηλά τείχη και οι επάλξεις προστάτευαν το δεύτερο εσωτερικό κάστρο Και τώρα θα μπούμε μέσα. όπου κατέφευγαν όσοι ήταν σε άμυνα όταν υπήρχε μεγάλος κίνδυνος από εξωτερικούς εχθρούς. Δημιουργοί του θρυλικού αυτού κάστρου ήταν οι Λομβαρδοί, οι οποίοι το έχτισαν πάνω στα θεμέλια Βυζαντινού οχυρού. Με την πάροδο των χρόνων πέρασαν από εδώ Βυζαντινοί, Φράγκοι, Βενετοί, αλλά και Τούρκοι, οι οποίοι το εγκατέλειψαν μετά την απελευθέρωση.
Όπου φαίνεται πολύ ωραίο. Το κάστρο πήρε το όνομά του από τις κόκκινες πέτρες με τις οποίες είχε χτιστεί και από την κοκκινοπή όψη που είχε πάρει πήρε το όνομα Κοκκινόκαστρο. Η θέα από το κάστρο είναι πανοραμική και σου κόβει την ανάσα. Πω, είναι τέλεια η θέα. Από εδώ μπορεί κανείς να δει όλη την Κάριστο. Στη βόρεια πλευρά υπήρχε το εσωτερικό φρούριο που αποτελούσε την Ακρόπολη της Καρίστου και το τελευταίο οχυρό άμυνας. Πάνω σε αυτό βρίσκεται η εκκλησία του προφήτη Ηλία και στο κάτω μέρος μια μεγάλη δεξαμενή. Ο τετράγωνος προμαχώνας του κάστρου διέθετε ένα τεραστίων διαστάσεων ριχάλκινο πυροβόλο. Σύμφωνα με την παράδοση, όταν οι Τούρκοι το χρησιμοποίησαν, ήταν τόσο μεγάλη η δόνηση και ο κρότος από την εκπλησιοκρότηση που δεν επιχείρησαν να το ξαναχρησιμοποιήσουν. Και κοιτάξτε τι πετύχαμε κατά την περιήγησή μας εδώ μέσα. Ο προμαχώνας κόντεψε να γκρεμιστεί και σύμφωνα με το θρύλο ήταν σαν να χτύπησε ο ίδιος ο Θεός Ήφαιστος το βάρη σφυρί του πάνω στο αμμόνι με τόση δύναμη που η γη σύστηκε κάτω από τα πόδια τους. Το εντυπωσιακό αυτό κάστρο επίσης διέθετε μεγάλη αίθουσα τελετών και αίθουσα φρουράς σύμφωνα με τις ενδείξεις. Ενδείκνυται και για φυσιολατρική περιήγηση, καθώς στους ερειπωμένους τοίχους φύονται σπάνια αγριολούλουδα. Κάτω από την επιβλητική θέα του φωταγωγημένου Καστέλο Ρώσο, η Κάριστος στη νύχτα μεταμορφώνεται. Στο κέντρο, κατά μήκος του λιμανιού, υπάρχουν καφετέριες, μπαράκια, παραδοσιακά ταβερνάκια, ουζέρι και καφενεία. Η περιοχή ξεχωρίζει για την πολύ καλή ρημοτομία με τα νεοκλασικά της κτίρια, τους ευρύς δρόμους και τις πλατείες που έγιναν βάση σχεδίου και κατόπιν παραγγελίας του βασιλιά Όθωνα. Ιδανική πρόταση για φαγητό αποτελούν τα θαλασσινά της. Βέβαια, υπάρχουν και οι πιο οικονομικές λύσεις. Εμείς ξεχωρίσαμε το τοπικό τηγανόψωμο, που είναι ένα είδος τυρόπιτας. Η Κάριστος διαθέτει και δικό της Λούνα Πάρκ και οι εκπλήξεις δεν σταματούν εδώ. Πρωταγωνιστές μύθους της μεταχριστιανικής περίοδου ήταν οι δράκοι. Δεν είχαν τη μορφή ερπετού, όπως τους έχουμε συνηθίσει, αλλά ανθρώπινοι, με υπερφυσικές διαστάσεις. Ήταν γίγαντες, που τις περισσότερες φορές είχαν κακές προθέσεις προς τους ανθρώπους. Ζούσαν απομακρυσμένοι στα βουνά, είτε σε σπηλιές ή πύργους που έφτιαχναν οι ίδιοι. Σε εκείνους τους δράκους απέδωσαν τη δημιουργία μυστήριων χτισμάτων που βρέθηκαν στη Νότια Εύβοια. Τα χτίσματα αυτά εντυπωσιάζουν μέχρι σήμερα για την πρωτότυπη αρχιτεκτονική τους. Είναι τα γνωστά δρακόσπιτα. Σύμφωνα με ένα θρύλο, υπήρχε κάποτε ένας δράκος, ο οποίος ήταν ερωτευμένος με μια κοπέλα, την οποία κρατούσε εχμάλωτη στο δρακόσπιτο. Κάθε βράδυ, σαν έπεφτε και το τελευταίο φως του ήλιου, ερχόταν στο δρακόσπιτο να δει την αγαπημένη του. Μένανε μαζί ως τα χαράματα έως ότου ο ήλιος να ανατείλει στον όμορφο ουρανό της Καρίστου. Όμως η κοπέλα ήθελε την ελευθερία της. Έτσι, μια μέρα έστησε ένα σχέδιο ώστε ο δράκος να αργήσει να φύγει από το σπίτι και να τον βρει το πρωινό φως της ημέρας εκεί. Ήταν η ώρα που ερχόταν ο αδερφός της στο σπίτι. Έτσι, στην τροφή του αλόγου έβαλε παραπάνω κρυθάρι και άμμο, ώστε να αργήσει να ειδοποιήσει τον αφέντη του. Έτσι και έγινε. Ο αδερφός της κοπέλας μαζί με το σκύλο του καταδίωξαν τον δράκο, ο οποίος έφυγε βιαστικά από το δρακόσπιτο με τ' άλογό του. Ο σκύλος τον κυνήγησε μέχρι την κορυφή της όχης, όπου και θα άφηνε την τελευταία του πνοή. Λίγο πριν ξεψυχήσει, φώναξε ζητώντας βοήθεια από την αδερφή του. Μόλις εκείνη τον άκουσε, άφησε το παιδί της στην κούνια του και έτρεξε να τον βρει. Όταν έφτασε ήταν πια αργά. Ο δράκος άφησε την τελευταία του πνοή.
Στις μέρες μας μόνο η σπασμένη ροφή του δρακόσπιτου έμεινε να τον θυμίζει, καθώς σύμφωνα με το μύθο ήταν τόση η ορμή και η δύναμη που έβαλε για να ξεφύγει που τρύπησε το ταβάνι. Φτάνοντας στο χωριό, Μίλη της Καρίστου κατακλείζεσαι από όμορφα συναισθήματα. Μέσα σε ένα καταπράσινο τοπίο με ψηλά πλατάνια, ριάκια, τρεχούμενα νερά και με τις μπλε λιβελούλες να χορεύουν συντροφεύοντας τον επισκέπτη σαν σε παραμύθι. Ένα παραμύθι ζωντανό και ονειροπόλο, όπως το τοπίο που υπάρχει γύρω του. Αλλά και ψηλά κοιτώντας βλέπει κανείς την όχη που και εκείνη από ένα μύθο πήρε το όνομά της. Ήταν το βουνό όπου ο Δίας, μεταμορφωμένος σε κούκο που τουρτούριζε από το κρύο, έκανε την Ήρα να λυγίσει και να τον πάρει στην αγκαλιά της. Ο Δίας τότε πήρε την πραγματική του μορφή και την έκανε δική του αφού της έταξε γάμο. Έτσι και το βουνό πήρε το όνομα Όχη, που σήμαινε συνέβρεση. Κάτω από αυτό το μυθικό βουνό απλώνεται το όμορφο αυτό χωριουδάκι που πήρε το όνομά του από τους πολλούς νερόμυλους. Πολλοί ταξιδιώτες σταματούν για να δροσιστούν στις πηγές, αλλά και για φαγητό στα γραφικά ταβερνάκια της περιοχής. Η Κάριστος είναι το μέρος όπου δένονται αρμονικά οι αντιθέσεις. Ο τόπος που παντρεύει το χθες με το σήμερα. Την ιστορία με το μύθο. Το βουνό με τη θάλασσα. Και η Κάριστος, όπως και άλλοι προορισμοί μας αποδεικνύουν, ότι κάθε τόπος έχει τη δική του ομορφιά να ανακαλύψεις. Αρκεί να έχεις όρεξη για εξερεύνηση Και καλή διάθεση. I've been running through the jungle, I've been crying with the wolves to get to you, to get to you.